έχει μόνο νομός Τρικάλων, έχει και ο νομός Κορινθίας. Και μάλιστα όχι μόνο ένα, αλλά τρία. Κάτω, μεσαία και άνω Τρίκαλα. Ξεκινάμε από τα κάτω. Χωμένα κυριολεκτικά μέσα στο δάσος, στις πλαγιές του όρου Ζήρια, τα Τρίκαλα αποτελούν έναν από τους πιο πολυσύχναστους και ανερχόμενους τουριστικά ορεινούς προορισμούς. Σε υψόμετρο 900 μέτρων συναντάμε τα κάτω Τρίκαλα. Ήσυχα και αραιοκατοικημένα ακολουθούν την ανάπτυξη της περιοχής, διατηρώντας όμως σε μεγάλο βαθμό τον παραδοσιακό τους χαρακτήρα. Τα κάτω Τρίκαλα, σαφώς σε σχέση με τις άλλες συνοικίες, είναι πιο ήσυχο χωριό, πιο γραφικό, με τα αρχοντικά του τα παλιά, με τα πέτρινα παλιά κτίρια, και είναι μια συνοικία πιο ήσυχη, που αναπτύσσεται και αυτό σιγά σιγά το χωριό, όπως και τα υπόλοιπα. Είναι πραγματικά χωριό, με άλλους ρυθμούς και πολύ πιο ήσυχο. Στα κάτω Τρίκαλα ξεχωρίζει η κεντρική πλατεία με τους δύο πανέμορφους αιωνόβιους πλάτανους. Και μπορεί σήμερα να είναι καθημερινή και να μην έχει κόσμο. Τα Σαββατοκύριακα όμως η εικόνα αλλάζει και η περιοχή κατακλείζεται από επισκέπτες. Ασχολούμαστε με τη γεωργία, με τη κτηνοτροφία, και το Σαββατοκύριακο που έρχονται και οι επισκέπτες, μιας και είναι τόσο κοντά στην Αθήνα, επιστρέφουμε στις πραγματικές δουλειές μας, οι οποίες είναι ξενοδοχεία, εστιατόρια, καφετέριες, μπαρ. Λέγεται ότι τα Τρίκαλα πήραν το όνομά τους από τα τρία καλά που διαθέτουν: τα άφθονα νερά, τον ντόπιο κρασί και τον καθαρό αέρα. Είναι γεγονός άλλωστε πως από τους αρχαίους χρόνους μέχρι και προσφάτως κατέφθαναν εδώ ασθενείς για να γιατρευτούν με σύμμαχό τους το άριστο κλίμα. Και πιστέψτε με, μια βόλτα είναι αρκετή για να δει αλλά και να αισθανθεί κανείς τον φυσικό πλούτο της περιοχής. Τα Τρίκαλα έχουν πολύ καλά διαυγή νερά και πόσιμα και αρδευτικά. Στα περισσότερα σπίτια υπάρχουν λαχανόκηποι οι οποίοι αρδεύονται από αυτά τα νερά. Υπάρχει μεγάλη βλάστηση, η περιοχή είναι καταπράσινη. Υπάρχουν αιωνόβια αιθαλή δέντρα, πλατάνια, έλατα, πεύκα. Ανηφορίζοντας άλλα 100 μέτρα φτάνουμε στα μεσαία Τρίκαλα, την συνοικία που επιβιβάστηκε για τα καλά στο τρένο της τουριστικής ανάπτυξης. Σε κάθε βήμα μας ξεφυτρώνει και από ένα όμορφο ξενοδοχειακό συγκρότημα. Σε αυτό τον οικισμό όλα τα παλιά σπίτια έχουν μετατραπεί σε παραδοσιακούς πετρόκτιστους ξενώνες. Τα μεσαία Τρίκαλα έχουν πολύ πιο μεγαλύτερη άνοδο από τα άλλα δύο χωριά, ας πούμε. Έχουν περισσότερο κίνηση, δηλαδή προπορεύονται στην κίνηση, ας πούμε, και στην ανοικοδόμηση στα ξενοδοχεία. Έχει πολύ ωραίες καφετέρειες, ταβέρνες, αυτά. Έχει μια προτεραιότητα. Στην κεντρική πλατεία χτυπάει η καρδιά των μεσαίων Τρικάλων. Καφετέριες, ταβερνούλες και μαγαζιά με παραδοσιακά προϊόντα έλκουν πρωί-βράδυ χιλιάδες επισκέπτες. Κάτω από τον κεντρικό δρόμο που διασχίζει το χωριό βρίσκεται η εκκλησία της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Κτίστηκε το 1889 και αποτελεί ένα από τα πιο αξιόλογα χριστιανικά μνημεία των Τρικάλων. Ο Γιάννης και η Ελένη κατάγονται από τα Τρίκαλα και όπως οι περισσότεροι ντόπιοι ασχολούνται με ξενοδοχειακές και τουριστικές επιχειρήσεις. Η ρυθμή ανάπτυξης είναι πολύ γρήγορη εδώ στα Τρίκαλα. Εν μέρει ναι, είμαστε ικανοποιημένοι. Προσπαθούμε από μόνοι μας να κρατήσουμε ένα χαρακτήρα παραδοσιακό, να επενδύσουμε πάνω στην πέτρα και στο ξύλο που υπήρχε από παλιότερα εδώ. Το πρώτο πράγμα που θέλουμε να κρατήσουμε είναι το φυσικό τοπίο, γιατί αυτό είναι το μεγάλο κέρδος και για μας και για τα παιδιά μας και για τους πιο μετά από εμάς. Περνάνε πολύ ωραία οι μέρες μας, οι νύχτες μας, με τις δουλειές μας βέβαια, αλλά δεν είναι ρυθμοί γρήγοροι, είναι χαλαροί.
μια κούκλα και η επάνω γειτονιά. Τισμένα στο πιο ψηλό σημείο, στα 1100 μέτρα, τα Άνω Τρίκαλα αποπνέουν άρωμα ιστορίας και αρχοντιάς. Η συνοικία αυτή λεγόταν και Αρχοντομαχαλάς, ειδικά στην εποχή της Ιπποκρατίας είχε πάρα πολλούς όμορφους πύργους και όμορφες οικοδομές, οι οποίες στολίζονταν με βαριές σιδερένιες καγκελόπορτες. Τα Άνω Τρίκαλα είναι η παλαιότερη από τις τρεις συνοικίες. Εδώ βρίσκονται τα ερείπια της οικίας των Οταράδων, της πανίσχυρης οικογένειας που έπαιξε σημαντικό ρόλο στα ορλοφικά και στην Επανάσταση του 1821. Από την οικογένειά τους προήλθαν οι δύο Άγιοι του τόπου μας, ο Άγιος Μακάριος και ο Άγιος Γεράσιμος, οι οποίοι μέχρι σήμερα δοξάζουμε το όνομά τους. Όλες αυτούς τα χρωστάμε, ακόμα και τη σημερινή ανάπτυξη τουριστική που υπάρχει, είναι ό,τι καλύτερο. Το επιβλητικό για την εποχή του κτίριο οικοδομήθηκε γύρω στο 1800 και η ιστορία του θέλει να έχει φιλοξενήσει υψηλούς προσκεκλημένους, όπως ο Λόρδος Βύρον και ο βασιλιάς Όθωνας. Λίγο πιο πέρα η εκκλησία του Αγίου Νικολάου ανακαινίστηκε από τους Νοταράδες το 1805 και αποτελεί τη Μητρόπολη των Άνω Τρικάλων. Ανάμεσα στα ερειπωμένα κτίρια των Άνω Τρικάλων ξεχωρίζει το άλλοτε πασίγνωστο Θεοξένια, ένα από τα πιο παλιά ξενοδοχεία που λειτουργήσαν εδώ την δεκαετία του 30. Ψηλές βουνοκορφές, απεριόριστη θέα και παραδοσιακή αρχιτεκτονική. 3 οικισμοί, 1 κεφαλοχώρι. Όποιος και αν είναι ο προορισμός σας, είστε στα Τρίκαλα Κορινθίας. Μια ανάσα από την Αθήνα.